Haircut by Ram. Do it like Ram. Μαλάκα μπορεί. Με να αγχώνεσαι ρε σου λέω. Έλα, θα βάλω tutorial. Έλα, βάλω tutorial. Με κορδέλα να γράψω. Το κάτω μηδενικό και σιγά σιγά να σβήνει. Ωραία, θες μοϊκάνα θέλεις ή θέλεις έτσι με την κορδέλα σου? Ή είσαι επαγγελματίας, δεν είσαι δηλαδή. Τα πάνω δεν τα πειράζεις, ξέρεις. Έχεις κάνει ήδη μαλακία. Γιατί έχω κάνει τη μαλακία? Δεν ξέρω, με αγχώνεις, γιατί και το κάνεις και χασκογελάς. Αυτό το κάνεις έτσι. Εγώ πώς κατάφερα και πίστηκα σε αυτή τη μαλακία. Δεν έχω ιδέα, γι' αυτό γελούσα. Μαλάκα, το βλέπω καθαρά ότι δεν ξέρεις τι κάνεις. Τι, πλάκα κάνεις. Πλάκα κάνεις. Μαλάκα είναι πανέμορφο. Ο Μπαρμπέρης το βγάζει έτσι. Μπορεί να με ανεβαίνεις πολύ και με αγώνες. Εγώ δεν έχω κανένα έτσι. Αυτό δεν καταλαβαίνω. Βγάλτε μου με το φωτογραφία. Δεν φταίω εγώ φίλε, αυτό είναι καλό μπάλο, πραγματικά σου μιλάω. Εντάξει, Δεν πάω τα δεις. Συνέχισε. Τι είναι αυτό εδώ ρε? Και βάλα σου έτσι είναι. Εντάξει, να πάω τώρα το κομμωτήριο να κλείσω ένα ραντεβού. Παίρνω το κομμωτήριο. Μόνο που σε ακούω και γελάς. Έχασε ένα στοίχημα θα του πω. Ακούς. Και βγάλε το αποτέλεσμα μετά από το κομμωτήριο. Δεν ξέρω τι λέει, τζάμπα λεφτά σου πάει να δώσει. Στο σένιο σου. Σενιό. Εγώ έπαινα. Τι της αρέσει, πες μου. Κάτσε τώρα, σε κουρεύω.